Ο κόσμος μας έλεγε τρελούς. Σήμερα μας θεωρεί γραφικούς, ακραίους, ακόμη και φασίστες, αλλά εμείς ακριβώς γι' αυτό ήρθαμε εδώ, για να δηλώσουμε ο πατριωτισμός, ο εθνισμός δεν είναι εθνικισμός. Θεσσαλονίκη, Τετάρτη 5 Μαρτίου. Δύο συγκεντρώσεις στο κέντρο της πόλης. Οι σημαίες θυμίζουν 1992. Το σύνθημα είναι το ίδιο. Η Μακεδονία είναι ελληνική. Η συμμετοχή στις συγκεντρώσεις όμως είναι πολύ μικρότερη. Βοηθήστε! Βοηθήστε να φαινόμαστε πολλοί, γιατί είμαστε πολλοί! Μη στριβόμαστε!